θυμάμαι τη γιαγιά μου, τη Χρυσάνθη, η οποία ζύμωνε μέσα σε μια ξύλινη σκάφη, ζύμωνε το ψωμί. Όταν το ζύμωνε το ψωμί, το έβαζε στις λαμαρίνες, κάτι μεγάλα ταψιά, και από εκεί το σκέπαζε, άναβε το φούρνο, ο οποίος ήταν με ξύλα τότε, αστιβιές στέγανε και κλιματσίδες στέγανε, και έβγαζε το ψωμί για το χωριό. Μετά από τη γιαγιά τον ανάλαβε ο πατέρας μου. Η επιχείρηση άρχισε να μεγαλώνει το 1975 με την επιστράτευση τότε που είχε γίνει στο νησί. Αρχίσαμε και βγάζαμε ψωμί για 3-4 χωριά επιπλέον εκτός από το δικό μας, και αναγκαστήκαμε και να αγοράσουμε ένα καινούριο και πιο σύγχρονο φούρνο τύπου γερμανικός. Και τότε λεφτά δεν είχαμε, και είχαμε μια γελάδα η οποία είχε ένα μοσχάρι, το πουλήσαμε το μοσχάρι και πήραμε λεφτά και δώσαμε την προκαταβολή να πάρουμε το φούρνο. Ήταν το 1981 όταν τα δύο αδέρφια, η τρίτη γενιά δηλαδή της επιχείρησης, η οικογένεια Ποριάζη Λίμνος, αποφάσισαν να ασχοληθούν από χόμπι στην αρχή με τον πρωτογενή τομέα και συγκεκριμένα με την καλλιέργεια των τοπικών ποικιλίων Σιτάρι Λίμνος και Κρυθάρι Παναγιά. Έκτοτε και μέχρι και σήμερα εφαρμόζουμε τη συστηματική μας καλλιέργεια ετησίως, καλλιεργώντας πάνω από 1000 στρέμματα, ενώ ταυτόχρονα διαθέτουμε 10 τουλάχιστον συνεργαζόμενους αγρότες κάθε χρονιά, με τους οποίους προμηθεύουμε εμείς την πρώτη ύλη, το σιτάρι και το κρυθάρι, με αυτόν τον τρόπο, και αγοράζοντας σε μια τιμή μεγαλύτερη από την τιμή της αγοράς, δημιουργούμε μια κυκλική οικονομία στο νησί, κίνητρο στον αγρότη να μείνει στο νησί, να καλλιεργήσει τις τοπικές ποικιλίες και να στηρίξει και αυτός με τη σειρά του την οικονομία του τόπου. Αυτό που κάνει ξεχωριστή την εταιρεία Οικογένεια Ποριάζη Λίμνος, την εταιρεία μας δηλαδή, είναι το γεγονός της καθετοποίησης της παραγωγής της. Δηλαδή, τι κάνουμε? Σπέρνουμε, θερίζουμε, ζυμώνουμε όλα τα στάδια παραγωγής από το χωράφι μας στο ράφι του καταναλωτή. Καλλιεργούμε λοιπόν τοπικές ποικιλίες σιτηρών, το σιτάρι Λίμνος, το κρυθάρι Παναγιά, αλλά και άλλες ποικιλίες. Ταυτόχρονα πρόκειται για μια επιχείρηση η οποία εδρεύει και θα συνεχίζει να εδρεύει στο νησί της Λίμνου. Άρα μιλάμε για σιτηρά τα οποία έχουν καλλιεργηθεί στα πλαίσια του ιδιαίτερου μικροκλίματος του νησιού, πάντα στο ηφαιστειογενές του έδαφος, κάτι το οποίο προσδίδει ιδιαίτερα ιχνοστοιχεία, γεύσεις και αρώματα στο τελικό προϊόν. Όλα αυτά αποτυπώνονται στο πιάτο του καταναλωτή. Σαν μια επιχείρηση πάνω από 100 ετών, η επιβράβευσή μας είναι και η αναγνώριση είναι η διαρκής προτίμηση του καταναλωτή. Βέβαια, μέσα σε αυτά τα χρόνια δεν εκλείπουν και επίσημες αναγνωρίσεις από διαφόρους φορείς, όπως για παράδειγμα ο διεθνής διαγωνισμός τυφλής γευσηγνωσίας, αυτός των Great Taste Awards. Εκεί, επισήμως, αναγνωρίστηκε το φλωμάρι για την λεπτότητα της γεύσης και την ποιότητα των πρώτων υλών. Ταυτόχρονα, το παξιμάδι μας, ένα από τα πιο αφράδαντα παξιμάδια και γευστικά της αγοράς, έχει αναγνωριστεί εξίσου για την πλούσια γεύση του και την ευθρυπτότητά του. Ταυτόχρονα, το αλεύρι Λίμνου, ο πυλώνας της όλης μας παραγωγής, έχει αναγνωριστεί επισήμως και την ποιότητά του, την μη προσθήκη συντηρητικών και βελτιωτικών και την άψογη γεύση του. Στην οικογένεια Ποριάζη, στόχος μας είναι η παραγωγή και τυποποίηση παξιμαδιών και τοπικών ζυμαρικών σύμφωνα με την υψηλότερη δυνατή ποιότητα.
Στα άμεσα πλάνα της εταιρείας Οικογένεια Ποριάζη είναι η δημιουργία μιας νέας εγκατάστασης παραγωγής παξιμαδιού, καθώς επίσης και ο εξυγχρονισμός του ήδη υπάρχοντος ελαιβρόμηλου.